Γεια σας, είμαι η Αγγελική. Έχω έρθει να δω το μάτς μου και είμαι στο παρόν. Ξεκινάνε οι ερωτήσεις. Ξεκινάμε. Γεια σου. Γεια σου και εσένα. Πώς είσαι? Μια χαρά, εσύ. Καλά. Θέλω να σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Οκ. Είσαι έτοιμος? Εννοείται. Έχεις ωραία φωνή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αρχικά, με τι ασχολείσαι? Ασχολούμαι με τη μουσική. Με μουσική. Τι είδος μουσική σου αρέσει περισσότερο? Hip hop, R&B, Οκ. τα πάντα. Ό,τι ακούγεται. Έχεις το vibe. Ασχολείσαι καιρό. Αρκετά χρόνια, 5, κάπου εκεί. Πες μου ένα red flag για τον εαυτό σου. Που βλέπω σε μια κοπέλα, εννοείς ή για εμένα? Που έχεις εσύ. Α, που έχω εγώ. Είμαι λίγο αναποφάσιστος γενικά. Σε αποφάσεις. Ναι. Και 3 red flag που βλέπεις σε μια κοπέλα. Όταν αργεί μια μισή ώρα. Ναι, αλλά έχεις άλλα 2. Αλλά 2 red flag. Δεν ξέρω, να είναι πολύ outgoing, γενικά να θέλει να βγαίνει πολύ έξω. Και τι άλλο, να τσαρίσει πολύ το club, ρε bro. Δεν ξέρω, είμαι λίγο έτσι πιο chill τύπος. Okay. Ποιο είναι το ιδανικό ραντεβού για σένα? Ιδανικό ραντεβού, λοιπόν, να πάμε έτσι σε ένα ωραίο μέρος να φάμε, να πιούμε ένα κρασί και μετά να πηγαίναμε κάπου έτσι σε κάποια θέα, σε κάποια έτσι spot να αράξουμε. Και στο μαγαζί, άμα είναι έτσι ωραίο το μαγαζί, chill, why not. 3 χαρακτηριστικά που σου αρέσει σε μια κοπέλα. Να έχει ωραία μάτια, να έχει ωραίο χαμόγελο και να ξέρει να ντύνεται για να μπορεί να μου λέει και εμένα. Να σε ρωτήσω κι εγώ καμιά ερώτηση. Ναι, βεβαίως. Ωραία. Ποιο είναι ένα red flag που μπορείς να πεις για σένα? Αργό πάντα πάρα πολύ. Ωραία. Red flag που ξέρω εγώ δεν σ' αρέσει αγόρια. Να είναι πολύ βρωμιάρης. Να μην είναι περιπτωτικός γενικά με τον εαυτό του. Ναι. Τι άλλο. Να είναι πολύ τσιγκούνης. Για μένα είναι τεράστιο red flag. Okay. Άλλο να μην έχεις και άλλο να έχεις και να τσιγκουνεύεσαι. Και να είναι πολύ ζηλιάρης. Εσύ τι μουσική ακούς? Εγώ ακούω τα πάντα. Ακούω από κλασική μουσική Ναι. μέχρι καρά. Ξέρω εγώ. Οκ. Το ιδανικό ραντεβού για εσένα ποιο είναι? Ωραία, το ιδανικό ραντεβού. Συμβαδίζουμε. Συμβαδίζουμε, ναι, Ωραία. κάτι παρόμοιο θα έλεγα κι εγώ. Οκ. Ωραία. Ωραία, λοιπόν, η σειρά μου. Τι φοβάσαι περισσότερο? Τι φοβάμαι περισσότερο? Φοβάμαι γενικότερα την προδοσία από τους ανθρώπους. Αν και έχω μάθει έτσι μόνος μου, αλλά ξέρεις, κάνουν πολύ sweet sides οι άνθρωποι και πρέπει να το σκέφτεσαι λίγο αυτό. Κρυφά σου ταλέντα. Κρυφά μου ταλέντα. Δεν ξέρω. Γενικά ό,τι ταλέντα έχω τα δείχνω στον κόσμο, δεν ξέρω. Okay. Κρυφό δεν έχω κάτι. Όλα προφανή είναι. Μάλιστα. Ποιο πιστεύει ότι πρέπει να πληρώσει το πρώτο ραντεβού? Εννοείται ο άντρας και για τουλάχιστον 10 ραντεβού άντρας. Και μετά η γυναίκα μπορεί να συμμετάσχει και εκείνη. Απλά έτσι όπως το έχω μάθει εγώ, ο άντρας πρέπει να πληρώνει. Είτε έχει 10 ευρώ στην τσέπη του, είτε 100. Εγώ πιστεύω ότι πληρώνει πάντα αυτός που προτείνω. Άμα προτείνω εγώ, θα πληρώσω εγώ. Άμα προτείνεις εσύ, αντίστοιχα. Ας κάνουμε μια θεωρία, ας πούμε. Εάν τα έχουμε. Ναι. Okay. Και έρχεται κάποιος και μου την πέσει μπροστά σου. Ποια θα είναι η αντίδρασή σου? Κοίτα, δεν ξέρω, θα πάθει κακό. Θα πάθει μεγάλο κακό. Οκ, τι κακό? Θα πάθει κακό τώρα, δεν χρειάζεται να τα λέμε εδώ πέρα, δεν μπορούμε να τα λέμε εδώ πέρα. Εσύ τι θα έκανες άμα μια κοπέλα έρχονταν και μου ονειρεύεστε? Εγώ είμαι πάρα πολύ ψύχρεμη γενικά. Θα προσπαθούσα, ρε παιδί μου, να τον απομακρύνω, να εξηγήσω στην κοπέλα ότι έχει σχέση. Ναι. Εξαρτάται βέβαια ότι άμα έδινες και εσύ κάποιο δικαίωμα. Okay. Και θα το συζητούσα. Εκτός κι αν είμαι πολύ μυθισμένη. Πιστεύω ότι ένας άνθρωπος όταν είναι επί αλκοόλ κάνει πράγματα και λέει πράγματα που συνήθως. Πίνεις πολύ? Όχι, δεν πίνω πολύ. Γενικά δεν βγαίνω σε κλαμπ. Οπότε... Άρα είσαι και εσύ chill, έτσι. Δεν έχω να βγω σε κλαμπ πάνω από μήνες. Τελευταία μου ερώτηση. Πες μου ένα φετίχ σου. Ένα φετίχ μου? Ναι. Κοίτα, ένα φετίχ μου σίγουρα είναι το domination λίγο, αλλά και από τις δύο μεριές. Αναλόγως έτσι τα vibes, πρέπει να δούμε ανάλογα, κατάλαβες. Μάλιστα. Ποιο είναι ένα δικό σου λοιπόν φετίχ? Είναι πάνω κάτω το ίδιο με το δικό σου. Μου αρέσει και εμένα κάτι τέτοιο. Δηλαδή από τα βρίσκουμε εδώ πέρα σιγά σιγά. Νομίζω ναι. Οκ. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν. Εγώ σου ευχαριστώ, να είσαι καλά. Γεια σου. Χαίρετε, τι κάνουμε? Καλά είμαι εσύ? Καλά κι εγώ. Χαίρετε. Το όνομά σου? Δεν θα το μάθεις ακόμα. Κρίμα. Λοιπόν, Για με τι πες. ασχολείσαι? Με τι ασχολούμαι? Αυτή τη στιγμή είμαι βοηθός σε ένα δερματολογικό κέντρο και ασχολούμαι part-time με το modeling. Ωραία. Πού κάνεις modeling? Ελλάδα κυρίως, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, έχει τύχει και Κύπρο και έξω από την Ελλάδα. Έχει τύχει. Υπέροχα. Να μπούμε στις πιο extreme ερωτήσεις. Εσύ με τι ασχολείσαι? Εγώ είμαι tattoo artist. Tattoo artist. Ωραία, άρα να φανταστώ εφόσον ασχολείσαι με τα tattoo, έχεις και πολλά tattoo. Παντού, ξέρω εγώ. Παντού. Παντού. Γεμάτη τύπου.
Πες μου 3 red flag σε μια κοπέλα. Να έχει πολλούς φίλους αγόρια, ένα. Να θέλει να βγαίνει σχεδόν κάθε μέρα κλαμπ. Και τρίτο, δεν ξέρω, να είναι οξύθυμη και να νευριάζει πανεύκολα. Χωρίς να θέλει να εξηγήσει και να περιμένει ο άλλος να καταλάβει, ξέρω εγώ, την άλλη μεριά των πραγμάτων. Οκ, ωραία. Και πες μου και 3 green flags, ξέρω εγώ, 3 θετικά σε μια κοπέλα. Θετικά green flag. Ναι. Κάτι που θα σε προσεγγίσει. Να της αρέσουν τα ταξίδια, να μην είναι βαρετή, να της αρέσουν πολλές δραστηριότητες. Είτε είναι κάτι ακραίο τύπου σαν skydiving. Και να της αρέσει όμως να κάθεται και σπίτι, να παραγγέλνει, να βλέπει ταινίες, να είναι έτσι και χουχουλιάρικη τύπου. Netflix and chill κιόλας, έτσι. Ναι, κάπως έτσι. Okay. Για πες μου, ποιο θα ήταν το ιδανικό ραντεβού για σένα? Δεν νομίζω ότι έχω στο μυαλό μου κάποιο ιδανικό ραντεβού. Γιατί και κάτι τελείως ακραίο το να πάω πρώτη φορά κάπου με κάποια και να έχει να κάνει και με άθλημα, ξέρω εγώ, skydive, τέννις, το οτιδήποτε θα με ενδιέφερε. Γιατί έχω βαρεθεί τα στερεοτυπικά, πάμε για ποτό και τέτοια. Και σε ένα χαλαρό μαγαζί, ωραίο, εκτός Αθήνας, με ωραία θέα και κρασί, θα μου άρεσε πολύ. Okay. Δεν σε καλύπτω. Όχι, με καλύπτεις, με διαβάζω τις ερωτήσεις. Πώς φαντάζεσαι τη ζωή σου σε 5 χρόνια? Επιτυχημένο με λεφτά. Οκ. Τώρα τι, συγκεκριμένα δεν ξέρω, το βρούμε. Ευθύς, οκ. Μ' αρέσει. Εσύ, πώς φαντάζεσαι σε 5 χρόνια? Σίγουρα να έχω πετύχει όλους μου τους στόχους. Ποιοι είναι αυτοί οι στόχοι? Οι στόχοι μου είναι να γίνω ζωγράφος. Κι όμως, όσο αστείο και να ακούγεται, και να φύγω στην Αμερική. Α, ενδιαφέρον. Λοιπόν, μια spicy ερώτηση. Εάν θα ήθελες να κάνουμε κάποιο roleplay, τι roleplay θα ήθελες να ήταν? Ξέρω εγώ κάτι σε φάση με στολή. Να ξέρω εγώ να σοκόμα, εσύ μπάτσος εγώ και τέτοια. Να Τι είμαι άλλο, εγώ. δεν σε βλέπω και πολύ διαβασμένο. Ας πούμε, εγώ να είμαι μπάτσος, ναι. Να είμαι εγώ μπάτσος ή στρατιωτικός, κάτι τέτοιο, ένστολος. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Εσύ νοσοκόμα. Μπάτσο με νοσοκόμα. Ναι. Τρελό. Και... Βετσιόζικο. Και εγώ να μην έχω κάποιο πρόβλημα υγείας, τέλος πάντων. Το πήγες αλλού, το έκανες ταινία. Και να κάνεις εσύ την διάγνωση. Το αφήνω εκεί. Οκ. Θα μπορούσε να παίξει κινηματογράφους. Τι να παίξουμε? Θα μπορούσε να παίξει κινηματογράφους αυτό. Γενικά, σαν. Σ' αρέσει η μαγειρική? Μαγειρεύεις γενικά? Δεν μ' αρέσει και πάρα πολύ να μαγειρεύω. Πιο πολύ παραγγέλνω και take away και stuff. Αλλά άμα τύχει και άμα μ' αρέσει και στην partner μου, θα κάτσω να μαγειρεύω, ξέρω να μαγειρεύω. Απλά το θεωρώ λίγο waste of time. Δηλαδή προτιμώ να παραγγέλνω, να μην ξοδεύω χρόνο, τρώω και το πετάω κατευθείαν, ούτε να πλένω κτλ. Αλλά άμα τύχει, ξαναλέω, ή άμα θέλει ο partner μου, θα μαγειρέψω. Γιατί ξέρω. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Ποιο είναι το αγαπημένο φαγητό? Ό,τι έχει να κάνει με μακαρόνια. Α, μπράβο, και εμένα. Τι με πες όμως ή με κοιμά? Κοίτα, το αγαπημένο μου φαγητό, μαμαδίστικο full, είναι μακαρόνια με κιμά. Εντάξει. Αλλά εντάξει, μου αρέσει το οτιδήποτε έχει να κάνει με μακαρόνια. Τι θα μπορούσε να σε κάνει να ζηλέψεις πάρα πολύ σε μια σχέση? Γενικά ζηλεύω σαν άνθρωπος, σε σχέσεις γενικά. Είμαι ζηλιάρης. Το ενδεχόμενο γενικά να βγει με αγόρια, όπου και να βγει, αλλά να ξέρω αυτά τα αγόρια ότι δεν τη βλέπουν φιλικά. Γιατί, και εγώ πιστεύω μέχρι ένα βαθμό. Πιστεύεις ότι υπάρχει φιλία ανάμεσα αγόρια και κορίτσια? Ναι, πιστεύω μέχρι ένα βαθμό ότι υπάρχει φιλία ανάμεσα σε κορίτσια και αγόρια, αλλά όταν είναι πολλά χρόνια φίλοι. Οπότε όταν γνωρίζονται τυχαία και γνωρίζονται πάρα πολύ λίγο χρονικό διάστημα, δεν πιστεύω ότι βλέπει φιλικά ένα τον άλλον. Οπότε το ενδεχόμενο αυτό γενικά να βγαίνει με πολλά αγόρια και να μην την κοιτάνε φιλικά και να μην. Και η ίδια να μην τους βλέπει ίσως φιλικά, θα ζήλευα πολύ, τέλος πάντων. Ναι. Εσύ? Γενικά είμαι ένας χαρακτήρας που ζηλεύω, αλλά. Τι ζώδιο είσαι? Είμαι Παρθένος με Σκορπιό. Παρθένος με Σκορπιό. Ναι, είναι τα δύο άκρα, δεν ταιριάζουν καθόλου. Εντάξει, ο Σκορπιός είναι έτσι λίγο όμως cute. Ίσως είναι Παρθένος, αλλά επειδή είναι δύο αντίθετα, με κάνουν λίγο πολύ διπολική. Κλαίω. Αυτό έχω τουλάχιστον καταλάβει μετά από τόσα χρόνια. Όχι ότι έχω και πάρα πολύ μεγάλη γνώση στα ζώδια. Ζηλεύω, αλλά δεν το δείχνω. Αυτό μάλλον είναι το λάθος μου. Το θεωρείς red flag, λοιπόν? Όχι. Απλά αντί για να ενδιαφέρω, ρε παιδί μου, βάζω μπροστά την αδιαφορία. Γιατί το κάνεις? Είναι. Εγωισμός. Δεν ξέρω, άμυνα. Δεν ξέρω. Είναι κάτι που πρέπει να φτιάξω εγώ. Αλλά ναι, ζηλεύω. Αλλά όχι σε υπερβολικό βαθμό, δηλαδή να κάνω σκηνή. Αυτά λοιπόν. Θα τα πούμε. Να είσαι καλά. Γεια σου, νούμερο 2. Γεια σου. Also, we already started. Okay. Gotcha. Αγγλικά, Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Like by the blanket, but I like your voice. Really? It's nice. Yeah, I do. I like your voice too. So, who pays on the first date? I do, of course. For me, every time like you go on a date with a man, like the man should pay because like this is just like a masculine thing. And if somebody says it's like you should split the check, I think he's being childish.
because like he's trying to, he's just being childish, you know, like the thing is men should pay every time. Tell me 3 red flags. In girls? Yeah. Oh, okay. First red flag is, wait, I've never thought about it like this. Like, okay, I don't like girls which can't keep up the conversation. Both sides should give as much effort as the other side, so this is the thing. And if somebody's not talking at all, I feel like it's just boring or something. So I hope you're not like that. Okay. But until this moment you're talking, so that's fine. Okay, second red flag. I believe that every person should try their best to like being as fit as they can. Keeping your body in a good shape is very important. If it comes to health, if it comes to good looking, to being a good looking person and everything. And if you're a good looking person, like people just give much more respect to you. So yeah. Third thing, damn. Maybe it's not like a typical red flag, but I need a girl to be very honest with me. So if she's trying to be like, I need you to be open, like, you know, talking, not being like not hiding things. That's the thing. Yeah. So tell me 1 red flag for you. About me? Yeah. Okay, I will give you more than 1, probably. Okay, so first thing, I'm a little bit too narcissistic. So somebody would say I have a too big donk in my pants. Okay. Yeah, I'm narcissistic a little bit. Maybe I'm not overconfident. For example, right now I'm feeling a little bit stressed. This feeling is kind of funny, to be honest. It's not like I'm stressed and I'm not going to talk. I'm going to talk even more. Narcissism. Nice. Okay. Oh, and what about you? Like, what about just one? Just one. Okay. Sometimes I'm so baby. You're childish. Yeah. Okay, so how would you rate yourself in a scale like 1 to 10? 7. Like, you are 7? Yeah. Okay. I have 1 question for you. Yeah, come on, let's go. When is the last time we cried and why? Oh damn, the last time I cried was when I was watching the movie Hachiko. Do you know this movie? Hachiko, yeah, Hachiko. it's my favorite movie. Your favorite movie? Yeah. Like really favorite movie? I don't fucking believe you, to be honest. Nah, I don't believe you, but it is a very nice movie. Like I also got very I had a lot of emotions, and I cried also because I cry too all the time. I have 9 dogs, Akitas also. Maybe I'm not gonna say spoilers, but yeah, it was very sad. Yeah. Are you close with your family? I'm a mama boy, to be honest. Like I'm here in Athens, and I'm talking with her every day. Like every day, I'm calling her. I'm washing the dishes, and I'm just calling her randomly, and just be like, "Hey, ma, what's up?" And she's like talking. I'm just listening to her. Yeah, I'm very mama's boy. Number 3, I have 1 juicy question for you. 1 juicy question? Yes. Juicy question. Juicy, Okay. spicy. What's your fetish? Fetish? Yeah. Okay. What's my think fetish? Okay, one so friend- I like to be like very dominant in bed. Maybe I'm not into like spitting or like very hot hitting, but like I need to feel like I'm the one who's on top. So like, yeah, this is the thing. I like to be dominant, and maybe you should tell me what's your fetish. What is your thing in bed? BDSM. Okay. So I guess like if I will just improve my dominance fetish, it's gonna be just like that. So we can work on this. I feel like we can work on this for sure. So what's your favorite position? I feel like every position is kind of my favorite. It depends on the day, so Kama Sutra. I'm very elastic. I also enjoy missionary. Okay, number 3. Thank you. What is your favorite position? Tell me, like, because like you're asking me questions, I need to know something about you too. Like My favorite position is doggy style, rodeo, and fly. hitting from the back, it works. Yeah, gotcha. Yes. So, number 3, nice to meet you. Yeah, I really enjoy talking to you too. Στιγμή της αποκάλυψης. Την περίμενα πιο άβολη, αλλά όμορφη, θα έλεγα. Ενδιαφέρουσα. Ναι, φυσικά. Έχω ήδη πάρα πολύ στο μυαλό μου. Θα ήθελα να δω την Χρύσα, την Γκούγκου. Γκούγκου, σε περιμένω. Πες μας λίγα λόγια για το νούμερο 1. Ενδιαφέρον τύπος, είχε πολύ δίκιο σε μερικά πράγματα. Ο δεύτερος, αν και λίγο ηρωνία, αλλά καλός κι αυτός. Ας μιλήσω κάνει το τρίτο. Καλός, αλλά εγώ με τα αγγλικά δεν τα πάω τόσο καλά. Πες μας λίγα παραπάνω για το νούμερο 1. Ωραία φωνή. Δεν ξέρω, μου αρέσει που είναι και αυτός πολύ chill, ασχολείται με τη μουσική, ασχολούμαι και εγώ με τη τέχνη. Δεν ξέρω τι να πω. Είμαστε λίγο διαφορετικοί άνθρωποι με το νούμερο 2, από ό,τι κατάλαβα. Έχουμε διαφορετικό μυαλό. Δεν ξέρω αν θα τέριαζα τόσο.
Καλά παιδί. Πάρα πολύ καλά. Πολλές που του αρέσει και χάτσικο. Θα κλαίγαμε μαζί σε άλλη περίπτωση άμα ήξερα κανένα αγγλικά. Αλλά εντάξει. Είστε έτοιμοι να πάτε στο τεστ σας από το Αλέξης? Ναι, θα τους δω τώρα. Okay. Λοιπόν, το νούμερο που διαλέγω είναι το νούμερο 1. Α, καλίτσα! Πώς νιώθεις που κέρδισες? Νιώθω ωραία. Let's go. Για τους λόγους που προανέφερα και πριν, θεωρώ ότι έχουμε αρκετά κοινά. Πώς θα δείξει? Είστε έτοιμοι από το τεστ σας? Ναι. Είσαι έτοιμος? Ναι.